Κοίτα, κοίτα, θα γίνει τώρα, κοίτα, κοίτα. Κάτσε. Έτσι. Κοίτα, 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 κοίτα. Κοίτα, θα γίνει τώρα, γίνει. Εδώ που κάτι να βάλω τότε. Ένα μπουγέλο. Α, τι μπουγέλο του στόμα και τη δίνει. Να γυρίσει και με τώρα και με τίποτα. Να το πέφτει. Πέθανα και εμείς στον παράδεισο. Άρα το... Άρα μας μπάλει. Άρα να το άθουμε λίγο.